Η κλάνα μας ξανά χάρη και βούλα. Θα μου φύγει εδώ μαλάκα, δεν ξέρω τι κόφτει. Εύκολα. Κι εγώ. Ο Prince Owner. Ένα member της κλάν φαντάστικο. Ο Devil Jin. Εύκολα. Ο Τσιμπάμ, ο The Leader της κλάν φαντάστικο, βοηθάει τα member του ως ο καλύτερος leader που υπάρχει. Βέβαια. Ο Τσιμπάμ, The Major Pro. Εύκολα. Εδώ ο Billis προσπαθεί επεκνωσμένα να ανέβει rank. Εγώ θα ανέβω. Εύκολα. Είναι λίγο δύσκολο. Το Battle.net, Τι πιο χαμένοι που είμαστε. το καλύτερο net Του κόσμου. που υπάρχει. Είμαστε special members, τα οποία είμαστε στην LAN Arena. Βλέπετε γύρω γύρω κυρίες και κύριοι, στημένα PC, γύρω γύρω αφίσες. Τεράστιο το Battle.net, κυρίες και κύριοι. Διαθέτει αναψυκτήριο, φαγητό και ό,τι σκατά άλλο θες. Εδώ το παιδί βλέπετε δουλεύει. Δεν κάθεται όπως κάτι άλλοι. Εύκολα. Και βέβαια δεν κάνουμε στοιχήματα, έτσι. Εύκολα. Και άνευ, φίλε. Εγώ, ο Prince Owner, κλείνω για σήμερα, γιατί η κλάν φαντάστικο πρέπει να νικήσει κανένα war για να ανέβει rank. Και όπως πάντα η κλάν φαντάστικο, τα special members θα ανεβούν στο number 1 rank σιγά σιγά. Γιατί εύκολα είμαστε προ. Φαντάστικο.